Ο κύριος Κάβουρας είναι Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Ηλίου. Για 3 λεπτά αυστηρά, κύριε Κάβουρα, νομίζω. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα προσπαθήσω να μείνω στο χρόνο. Παρ' όλα αυτά, εκτιμώ ότι είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα και αξίζει την προσοχή του Περιφερειακού Συμβουλίου. Όσο το δυνατόν, όμως, θα κρατήσω στο χρόνο. Καταρχάς, να πω το εξής. Το είπε προηγουμένως και την Περιφερειάρχης Δυτικής Αθήνας, ότι όταν συζητάμε για το Πάρκο Τρίτης, δεν συζητάμε απλά για ένα ακόμα πάρκο της Αττικής. Συζητάμε για έναν ουσιαστικά οργανισμό, ο οποίος δημιουργήθηκε με το ΦΕΚ 184 του 2002 και με βάση τον οποίο ο σκοπός του ήταν η περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση, η ενημέρωση και εκπαίδευση των πολιτών με κάθε πρόσφορο και σύγχρονο μέσο για την ανάπτυξη δραστηριοτήτων εντός του Πάρκου Τρίτσι και εκτός από αυτού όταν αυτό κρίνεται σκόπιμο. Για την επίτευξη του σκοπού του προβλέπονταν μια σειρά από συγκεκριμένες δραστηριότητες και λειτουργίες στο εσωτερικό του. Ήταν επιφορτισμένος με την υποχρέωση της πληροφόρησης, της εκπαίδευσης, επιμόρφωσης και της κατάρτισης των πολιτών σε θέματα προστασίας του περιβάλλοντος. Προβλεπόταν η προώθηση πρότυπων πιλωτικών ερευνητικών προγραμμάτων για θέματα περιβάλλοντος και οικολογικών καλλιεργειών. Μια σειρά από δραστηριότητες όπως ήταν η ανάπτυξη βοτανικού κήπου, ενός φυτόριου Αττικής χλωρίδας και η διοργάνωση εκδηλώσεων και δραστηριοτήτων οι οποίες θα ήταν και αναψυχής αλλά και εκδηλώσεων και δραστηριοτήτων εκπαιδευτικές που είχαν να κάνουν με τον χαρακτήρα του ως πάρκο περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Όλα αυτά δεν γίνανε. Δεν γίνανε ακριβώς γιατί για πάρα πολλά χρόνια σταδιακά η χρηματοδότησή του μειωνότανε μέχρι που κάποια στιγμή εξαλείφθηκε εντελώς. Το 2014, με την τροπολογία Μανιάτη, όταν αυτή η κατάσταση ήταν μια πραγματικότητα, δηλαδή υπήρχε ένας φορέας ο οποίος δεν λειτουργούσε, ο οποίος δεν έπαιρνε χρηματοδότηση από πουθενά, τότε ο κύριος Μανιάτης πέρασε με μια τροπολογία σε ένα νομοσχέδιο, στο νομοσχέδιο 4296, με βάση το οποίο το Πάρκο Τρίτσι παραχωρούνταν στον ΝΑΣΔΑ χωρίς να συνοδεύεται την αναγκαία χρηματοδότηση. Να θυμίσω εδώ ότι ο Δήμαρχος Ηλίου, για παράδειγμα, που ήρθε εδώ πέρα και εμφανίζεται ως υπερασπιστής του Πάρκου Τρίτσι, τότε χειροκροτούσε την πρωτοβουλία του κ. Μανιάτη. Και όταν οι πολίτες της περιοχής, οι οποίοι ήταν πάντα μπροστά στον αγώνα για να μην ιδιωτικοποιηθεί το Πάρκο Τρίτσι, και χαιρόμαστε πάρα πολύ που βλέπουμε από τη Δημοτική Αρχή του Δήμου Ηλίου πολλούς δημοτικούς συμβούλους, αλλά θα χαιρόμασταν να τους δούμε και στους αγώνες όταν υπερασπιζόμασταν να μην παραχωρηθούν οι διάφοροι χώροι του Πάρκου Τρίτσι σε ιδιώτες. Τότε ήταν ο καλύτερος υπερασπιστής αυτής της κατάστασης που ουσιαστικά έβαλε και την ταφόπλακα στο Πάρκο Τρίτσι και σήμερα το Πάρκο Τρίτσι βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση η οποία περιγράφηκε επαρκώς από τους προηγούμενους ομιλητές και δεν νομίζω ότι χρειάζεται να επεκταθώ παραπάνω. Τα προβλήματα λοιπόν είναι δύο και που αντιμετωπίζει το πάρκο είναι δύο. Το ένα είναι το διαχειριστικό, ποιος φορέας θα διοικήσει το Πάρκο Τρίτσι και τι χαρακτηριστικά θα έχει αυτός. Και το δεύτερο είναι και το κρισιμότερο, γιατί αυτό εξασφαλίζει και το δημόσιο χαρακτήρα, η έλλειψη κρατικής χρηματοδότησης. Σε αυτή την κατεύθυνση εμείς εκτιμούμε ότι, και γι' αυτό το λόγο δεν υποστηρίζουμε την άποψη να περάσει στο Δήμο Ηλίου ο συγκεκριμένος φορέας, εκτιμούμε ότι ακριβώς επειδή και το αποθεματικό του Δήμου Ηλίου που άρα υπάρχει 6,5 εκατομμυρίων, τι θα γίνει, δηλαδή με ένα σχέδιο για τα επόμενα 5 χρόνια, ότι κάθε χρόνο από το αποθεματικό του Δήμου Ηλίου θα κόβεται 1 εκατομμύριο και θα πέφτει στο Πάρκο Τρίτσι? Προφανώς και όχι. Το σχέδιο του Δήμου Ηλίου στη συγκεκριμένη φάση είναι να κάνει ενδεχομένως κάποια επένδυση χρημάτων από το αποθεματικό του και να μπορέσει, ιδιωτικοποιώντας και δίνοντας χώρους σε ιδιώτες με ανταποδοτικά ωφέλη, να μπορέσει να χρηματοδοτήσει την όλη λειτουργία του Πάρκου Τρίτσι από αυτά. Χωρίς βέβαια, εκτιμούμε εμείς, να μπορεί να εξασφαλίσει και τη συνολική δραστηριότητα που προβλέπεται από το ΦΕΚ της ίδρυσης για το Πάρκο Τρίτσι. Με αυτή την έννοια εμείς λέμε το εξής. Εκτιμούμε ότι η μόνη λύση για το Πάρκο Τρίτσι είναι ένας φορέας υπό το Υπουργείο Περιβάλλοντος, έτσι ώστε η πολιτεία να μπορεί να εξασφαλίσει την αναγκαία χρηματοδότηση, τουλάχιστον για τις βασικές λειτουργικές ανάγκες, τη συμμετοχή
του Δήμου Ηλίου αλλά και των όμορων Δήμων, τοποθετήθηκε προηγουμένως και ο Αντιδήμαρχος από τους Αγίους Αναργύρους, έτσι ώστε ακριβώς επειδή οι Δήμοι έχουν και την τεχνογνωσία και τα μηχανήματα και το προσωπικό να μπορέσουν να βοηθήσουν στο ζήτημα της διαχείρισης των χώρων πρασίνου κλπ. Με τη συμμετοχή της περιφέρειας, έτσι ώστε να μπορεί και αυτή να εξασφαλίσει με όποιο τρόπο μπορεί κάποιες χρηματοδοτήσεις για αναγκαία έργα ή συντηρήσεις που αυτή τη στιγμή χρειάζονται στο χώρο, και να μπορέσει εύρυθμα να λειτουργήσει το Πάρκο Τρίτσι με βάση τις καταστατικές του, να το πω έτσι, αρχές. Επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος, εκτιμώ ότι είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα. Ένα πάρκο 1.100 στρεμμάτων, όταν το Hyde Park στο Λονδίνο, όποιος έχει πάει, είναι 1.400, είναι ένα πολύ μεγάλο πράγμα για να μπορέσουμε να μην το δούμε συνολικά και να μπορέσουμε να απαντήσουμε συνολικά όλοι μαζί στα διαχειριστικά του, τέλος πάντων, στο διαχειριστικό του τέλημα που βρίσκεται αυτή την περίοδο. Θέλουμε την περιφέρεια να μπορέσει να υποστηρίξει αυτή την προσπάθεια και όλοι μαζί θα πρέπει να διεκδικήσουμε την αναγκαία κρατική χρηματοδότηση από αυτόν που είναι αρμόδιος και δεν είναι άλλος από την πολιτεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.